Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε στο δεύτερο podcast του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Είμαι ο Παύλος Νικολαίδης. Είμαι ο Νικόλας Γιάμαρης. Παύλο, σε καλωσορίζω, ποδαρικό για σένα, έτσι. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Και σήμερα, στο πλαίσιο της επετείου της 28ης Οκτωβρίου και του Όχι, σκεφτήκαμε να κάνουμε μια θεματική εκπομπή και ταυτόχρονα βέβαια μια άσχετη εκπομπή. Για τον σκοπό αυτό έχουμε μαζί μας τον κύριο Στέφανο Μίλεση. Καλησπέρα. Χάρηκα. Ο κύριος Στέφανος Μίλεσης είναι ιστορικός και πρόεδρος της Φιλολογικής Στέγης Πειραιώς. Σήμερα σκεφτήκαμε να φωτίσουμε μία πολύ σημαντική, αλλά η αλήθεια είναι λίγο άγνωστη πτυχή της ελληνικής ιστορίας και της ιστορίας του Πειραιά συγκεκριμένα. Εμείς σπουδάζουμε στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, παίρναμε μεγάλο μέρος της καθημερινότητας μας στον Πειραιά και έπρεπε να φέρουμε έναν ειδικό για τον Πειραιά σήμερα και να μιλήσουμε για μία πάρα πολύ σημαντική καμπή στην ιστορία του Πειραιά και αναφέρομαι στο βομβαρδισμό του βρετανικού πλοίου Clan Fraser το βράδυ της 6ης προς 7 Απριλίου 1941 από τους Γερμανούς, και θα ήθελα να ξεκινήσω απευθείας να μας πείτε λίγο τι συμβαίνει στην Ελλάδα και στον Πειραιά εκείνες μέρες. Για να φτάσουμε να καταλάβουμε γιατί χτυπήθηκε το βρετανικό αυτό πλοίο, το σκοτσέζικο αυτό πλοίο Clan Fraser και κάτω από ποιες συνθήκες, θα πρέπει να δώσουμε λίγο τη γεωγραφία και το περιβάλλον που υπήρχε στον Πειραιά. Ήδη από το 1933-34 υπάρχει μια προσπάθεια γερμανικής επιρροής από τη γερμανική πρεσβεία με αποστολή Γερμανών με διάφορες αιτίες, είτε είναι έμποροι, εμφανίζονται ως σύμβουλοι βιομηχανιών κτλ. Αλλά και με πολλές επιγαμίες, με γάμους δηλαδή, με αποτέλεσμα να συσσωρεύεται ένας μεγάλος αριθμός Γερμανών οι οποίοι επιδίδονται σε ένα έργο προσετερισμού των μεγάλων βιομηχάνων και βιοτεχνών που βρίσκονται στον Πειραιά. Γιατί στον Πειραιά? Γιατί ο Πειραιάς είναι το μεγαλύτερο λιμάνι και ελλείψη οδικού δικτύου. Όλες οι βιοτεχνίες και βιομηχανίες της Ελλάδος είναι παραθαλάσσιες για να διεκπερώνουν τα προϊόντα τους με πλοία. Έτσι λοιπόν οι Γερμανοί θέλουν να επηρεάσουν το 70-80% των βιομηχανιών προς όφελός τους. Υπόσχονται δάνεια χαμηλότοκα και επικρατεί ήδη από το 1934 το μοτό «Όταν τα πράγματα αλλάξουν». Κανείς δεν ήξερε τι σημαίνει αυτό, αλλά το λέγανε. Όταν τα πράγματα αλλάξουν, εσείς θα εξάγετε, θα υπάρχει ανάπτυξη στην επιχείρησή σας κτλ. Προς αυτό, το 1936 ήδη επισκέπτεται τον Πειραιά ο Γκέμπελς μαζί με τη γυναίκα του τη Μάγδα. Επισκέφτονται μάλιστα και τον ναυτικό όμιλο, όπου τους συναντούν όλοι, και ο Ιωάννης Μεταξάς ο ίδιος, αλλά και άλλα μέλη της κυβερνήσεως. Και ουσιαστικά έχουμε μία αντιπαλότητα, έναν ανταγωνισμό με βάση τον Πειραιά, γερμανικής επιρροής από τη μία μέσω κατασκοπίας και επιρροών και των Βρετανών από την άλλη. Η Ελλάδα ως κράτος ναυτικό με μεγάλη ναυτιλία ήταν σίγουρο ότι θα ταχθεί με το μέρος των Βρετανών, διότι εκεί ήταν τα συμφέροντα της εμπορικής μας ναυτιλίας. Όμως οι Γερμανοί κάναν αρχικά μια προσπάθεια αυτό το γεγονός να το αλλάξουν. Ωστόσο, βλέπουμε ότι το 1938 στον Πειραιά γίνεται μια συγκέντρωση Γερμανών μέσα σε ένα εμπορικό πλοίο, το Άδανα, και συγκεντρώνονται 945 Γερμανοί και Αυστριακοί, οι οποίοι με ευκαιρία το Ausflug, δηλαδή την ενοποίηση Γερμανίας και Αυστρίας, καλούνται να ψηφίσουν, να συμφωνούν με την πράξη αυτή. Βέβαια όλοι συμφωνούν σε ποσοστό. Γερμανοί και Αυστριακοί δηλαδή που κατοικούν στην Ελλάδα. Που κατοικούν στην Ελλάδα και ειδικά στον Πειραιά. Από εκεί καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλο αριθμός Γερμανών είχε κατασταθεί στον Πειραιά με διάφορες προφάσεις. Είναι τεράστιος αριθμός 945 Γερμανών. Ειδικά για τα δεδομένα εκείνης της εποχής. Ακριβώς. Αυτοί ψηφίζουν, όχι μόνο ψηφίζουν υπέρ της ενοποίησης σε ποσοστό 99%, αλλά φέρουν και φαίες στολές, φεοχήτονες δηλαδή, που ήδη φοριούνται στη Γερμανία και χαιρετούν ναζιστικά. Από εκεί βλέπουμε ότι πρόκειται για μια οργανωμένη, λαμβάνουν οδηγίες από τον Γερμανό πρέσβη και καθορίζουν τις επόμενες κινήσεις τους. Άρα έχουμε αποδεδειγμένα μια οργανωμένη κίνηση επιρροής της γερμανικής κατασκοπίας μας στον Πειραιά. Είναι δηλαδή μια πραγματική επιχείρηση κατασκοπίας. Ακριβώς, και επιρροής. Αυτό όλο δημιουργεί ένα δίκτυο δοσιλόγων και συνεργατών, οι οποίοι θα εμφανιστούν αμέσως με την κήρυξη του Ελληνογερμανικού πολέμου. Βεβαίως, να διευκρινίσουμε το ότι
Όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος 1η Σεπτεμβρίου του 1939 με την εισβολή των Γερμανών στην Πολωνία, ήδη από τις 14 Σεπτεμβρίου ψηφίζει το αναγκαστικός νόμος 1984 στην Ελλάδα, όπου τίθεται όλη η επικράτεια σε πολιτική οικονομική επιστράτευση. Άρα έχουμε μπει ήδη σε τροχιά πολέμου. Η ουδετερότητα είναι ψεύτικη που κρατάμε, διότι τα 605 πλοία του εμπορικού μας ναυτικού ήδη βρίσκονται στο πλευρό του Βρετανικού ναυαρχείου. Εκτελούν δρομολόγια προς όφελος των Βρετανών και ήδη πλοία εμπορικά βυθίζονται στο Ατλαντικό ωκεανό πολύ καιρό πριν χτυπηθεί η Ελλάδα και μπει επίσημα στον πόλεμο με τον Οκτώβριο. Πριν καν βυθιστεί η Έλλη στην Τίνο. Ναι, ήδη έχουν βυθιστεί τουλάχιστον 8, αν θυμάμαι καλά, εμπορικά πλοία με 400 ναυτικούς επιζήσαντες Έλληνες, οι οποίοι ήρθαν από τη Λισαβόνα στο λιμάνι του Πειραιά 3 μέρες πριν τον τορπιλισμό της Έλλης. Ήταν από όλα τα ελληνικά ναυάγια που είχαν σημειωθεί σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου από ελληνικά πλοία. Άρα, τι ουδετερότητα είναι αυτή? Ήμασταν αποδεδειγμένα στο πλευρό των Βρετανών, ήμασταν ήδη σε πολιτική οικονομική επιστράτευση, είχαμε κλείσει σχεδόν ένα χρόνο. Η ουδετερότητα ήταν μόνο στα λόγια και στα δελτία τύπου. Ουσιαστικά είμαστε στο πλευρό των Βρετανών. Οι Γερμανοί, λοιπόν, βλέποντας ότι δεν μπορούσαν να επηρεάσουν τα πράγματα, άλλο έχουν αποφασίσει να μπουν, να εισβάλλουν στην Ελλάδα πολύ πριν μάθουμε εμείς, μας τυπήσουν οι Ιταλοί. Ήδη οργανώνανε χτύπημα στον Πειραιά. Χτύπημα προγραμματισμένο να γίνει τον Αύγουστο του 1940 με το εμπορικό πλοίο Σαμίρ, το οποίο ήταν Αιγυπτιακή σημαία, αγγλικών όμως συμφερόντων, μετέφερε πολεμοφόδια στα βρετανικά στρατεύματα της Βορείου Αφρικής και είχε ανέρθει εδώ πέρα με την ιδιότητα των εμπόρων Τσεχοσλοβακίας, με τσεχοσλοβαϊκά διαβατήρια, και θα χτυπάγαν το Σαμίρ μες στο λιμάνι του Πειραιά με χελώνες, με μαγνητικές χελώνες που τον ανατινάζαν. Θα γινόταν αυτό στα τέλη του Αυγούστου του 40, όμως προλάβαν οι Γερμανοί με το τορπιλισμό του Ντελφίνο της φρεγάτας Έλλη. Άρα ουσιαστικά βλέπουμε ότι όλα ήταν αυτά που επικρατούν, ότι τάχα μου οι Γερμανοί δεν θέλουν να χτυπήσουν την Ελλάδα και ότι ήρθαν για να βοηθήσουν τους Ιταλούς, ανήκουν στη σφαίρα της γερμανικής προπαγάνδας. Δεν υπάρχει αυτό, θα μας τυπούσαν σε κάθε περίπτωση. Τώρα, αυτά όλα όφιλα να τα πω για την ερώτηση που μου κάνατε, διότι το χτύπημα του Clan Fraser ήταν αποτέλεσμα αυτής όλης της προετοιμασίας που κάνει η Γερμανία. Δηλαδή καθοδηγήθηκε από Έλληνες δοσύλλογους και συγκεκριμένα από 2 υπαλλήλους πλοϊκής υπηρεσίας, οι οποίοι ήταν από τους ελάχιστους που θα μπορούσαν να γνωρίζουν το τι μετέφερε το Clan Fraser. Διότι το Clan Fraser, όπως γνωρίζετε, ήταν κατάφορτο με εκρηκτική ύλη. Και όχι μόνο αυτό, έχει γίνει και άμεσα με το που κηρύσσεται ο πόλεμος την 6η Απριλίου του 1941 από τη Γερμανία στην Ελλάδα μέσω Βουλγαρίας. Έχουμε αργά το βράδυ της 6ης προς 7 Απριλίου τον βομβαρδισμό. Ακριβώς, το βράδυ της 6ης Απριλίου, της πρώτης ημέρας κήρυξης του πολέμου. Οι Γερμανοί ξέρουν πού θα πάνε, τι θα χτυπήσουν και πώς θα το χτυπήσουν. Ένα ερώτημα που εγείρεται είναι το πώς ένα τέτοιο πλοίο με ένα τόσο σημαντικό φορτίο βρίσκεται ακάλυπτο σε μια τόσο περίοπτη και κεντρική θέση στον Πειραιά και υπάρχει μια υπόνοια συνεννοησίας μεταξύ βρετανικού ναυτικού στρατού και ελληνικών αρχών. Τι γίνεται? Η αλήθεια είναι ότι οι Βρετανοί ουδέποτε ενημέρωναν τις ελληνικές αρχές, ή αν το έπραταν κατά τη βούλησή τους, δεν ήταν αναγκασμένοι, για το τι μετέφεραν τα πλοία τους την εποχή εκείνη που ναυλοχούσαν στο λιμάνι του Πειραιά. Αν και ζητήθηκε η εκένωση με την κήρυξη του πολέμου 6 Απριλίου, ζητήθηκε η εκένωση του λιμανιού και τα περισσότερα πλοία υπάκουσαν. Πραγματικά τα περισσότερα πλοία μεθόρμησαν σε άλλα λιμάνια, Κερατσινίου, Δραπετσόνας, Αίγινας, Σαλαμίνας. Το συγκεκριμένο πλοίο δεν κουνήθηκε από τη θέση του, αν και ήταν κατάφορτο με TNT, διότι κατά την κρίση των Άγγλων, όπως μεταγενέστερα αποδείχθηκε, πρώτον οι Άγγλοι πιστεύαν ότι δεν θα υπήρχε από την πρώτη κιόλας μέρα δοσυλλογισμός, άρα οι Γερμανοί δεν θα μπορούν να ξέρουν το τι μεταφέρουν για να το βάλουν στόχο, και κατά δεύτερον ότι θεωρούσαν ότι σε οποιαδήποτε άλλο μέρος του Πειραϊκού λιμανιού δεν υπήρχαν τα μέσα εκφόρτωσης, γρήγορης εκφόρτωσης. Και η αλήθεια είναι ότι η Αιτιόνια ακτή ήταν η μόνη η οποία είχε εξυγχρονιστεί το 1938 και είχαν γίνει και τα Σίλο και οι Γεράνοι, και οι εγκαταστάσεις αυτές ήταν πολύ προχωρημένες για την εποχή. Και οι Άγγλοι είχαν επιλέξει το πιο τεχνολογικά ανεπτυγμένο σημείο του λιμανιού για τα δικά τους πλοία.
Έτσι όταν έγινε το χτύπημα, τι παρατηρούμε, πώς φάνηκε ο δοσυλλογισμός, ότι όλες οι μοίρες ο Στούκας που εμφανίστηκαν στόχευσαν το πλοίο. Δεν στόχευσαν ούτε τις εγκαταστάσεις του στρατού, ούτε καν τον άσταυμα απέναντι στη Σαλαμίνα. Δεν χτύπησαν κανένα στρατιωτικό στόχο στον Πειραιά παρά μόνο το πλοίο. Και το πλοίο, αφού χτυπήθηκε, και τα επόμενα κύματα των Στούκα συνεχίσαν να χτυπάνε το ίδιο πλοίο. Ήταν διότι εξ αρχής είχαν την πληροφορία για το τι μεταφέρει και αποτελούσε τον πρώτο στόχο. Το λιμεναρχείο, όπως και οι ελληνικές κρατικές αρχές, δεν γνώρισαν στην πραγματικότητα τι μεταφέρει αυτό το πλοίο. Και δεν μπορούσαν και να πείσουν τους Άγγλους να το μεθορμήσουν αλλιώς, μόνο με μια νότα προειδοποίησης όπως αυτή είχε εκδοθεί και τα περισσότερα πλοία είχαν υπακούσει. Αποτέλεσμα αυτής της άρνησης των Βρετανών ήταν να υποστεί ο Πειραιάς μια ανίποτη καταστροφή. Στο πλαίσιο της καταστροφής, οι συνέπειες αυτού του βομβαρδισμού για την αστική περιοχή του Πειραιά, και όχι μόνο, και για το λιμάνι το ίδιο, όσο και οι προσπάθειες που γίνονται για να περιοριστεί ο χαμός. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, διαβάσαμε, Νικόλα, για 500-600 τόνους TNT. Ναι. Και ουσιαστικά για ζημιές σε όλο το λεκανοπέδιο. Δηλαδή έγινε μια σεισμική δόνηση ουσιαστικά. Έγινε αισθητή αυτή η έκρηξη μέχρι Το ψυχικό διαβάσαμε. Το ψυχικό, ναι. Όντως ήταν τόσο μεγάλη η έκρηξη που το πλοίο, οι λαμαρίνες του βρέθηκαν στον αέρα σαν να είναι χαλκομανία, σαν να είναι χαρτοπόλεμος. Το κατάρτι, η τσιμινιέρα και άλλα εξαρτήματα του πλοίου βρεθήκαν, για όσους ξέρουν, τον Πειραιά, στην πλατεία Κοραή, στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, στο Πασαλιμάνι, σε σπίτια, σε ταράτσες σπιτιών που απέχουν τετράγωνα ολόκληρα. Η έκρηξη αυτή σοκάρισε ακόμα και τους Αθηναίους, διότι σπάσαν τζάμια, ήταν από το οστικό κύμα. Έγιναν κάποιες προσπάθειες ηρωικές, μάταιες βέβαια, με ρημουλικά πλοία κτλ. Να το τραβήξουν φλεγόμενο και να το σύρουν έξω από το λιμάνι. Φοβηθήκαν όμως πλησιάζοντας ότι αν βυθιστεί αυτό το πλοίο στον προλιμένα, σήμαινε ότι θα φρασόταν όλο το λιμάνι. Δεν θα υπήρχε. Άρα προσπάθησαν να το τραβήξουν. Προσπάθησαν να το τραβήξουν, να το βγάλουν έξω από το λιμάνι πριν εκραγεί. Γιατί από τη στιγμή που ξεκίνησε χτυπημένο να φλέγεται, μέχρι τη στιγμή που εξεράγει περάσανε 2 ώρες. Η έκρηξη σημειώθηκε, αν δεν κάνω λάθος, στις 3 το βράδυ. Στις 3 ήταν στα ξημερώματα, της επόμενης ημέρας. Μάλλον είδα ότι πέρασαν πολλές ώρες, γιατί το πλοίο είχε χτυπηθεί γύρω στις 8.30-9, κάπου εκεί. Άρα όλες αυτές τις ώρες γινόταν προσπάθεια να το τραβήξουν με ρημουλικά, φλεγόμενο το πλοίο, να το βγάλουν έξω από το λιμάνι. Κοβόντουσαν οι κάβοι, τους ξαναδένανε, κάνανε μάταιες προσπάθειες όμως. Ο μεγάλος φόβος ήταν ότι σκεφτόντουσαν ότι τελικά μήπως θα καλύτερα να το αφήσουν να καεί εκεί. Δεν περίμεναν ότι θα γίνει αυτή η μεγάλη έκρηξη, γιατί λέγαμε ότι δεν ξέρουν και τι υπάρχει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αλλιώς δεν θα επιχειρούσαν για το. Δηλαδή έχει γίνει ο βομβαρδισμός και ούτε εκείνη τη στιγμή οι Βρετανοί ενημερώνουν, παιδιά. Όχι τίποτα. Ένα πλοίο φλέγεται. Θα γίνει τώρα να δεις. Γίνονται στην αρχή μικροεκρήξεις. Οι Έλληνες προσπαθούν με διάφορα μέσα που διαθέτουν να το τραβήξουν εκτός λιμένα. Ωστόσο, έτσι κι αλλιώς δεν τα καταφέρανε και στις 3 η ώρα έγινε η μεγάλη έκρηξη και ισοπαίδωσε τα πάντα. Αυτή η έκρηξη έκαψε την ψυχολογία καταρχήν του κόσμου. Διότι μέχρι τότε οι βομβαρδισμοί των Ιταλών ήταν είτε από μεγάλο υψόμετρο, οι βόμβες τους πέφταν στη θάλασσα, είτε δεν τους αποκρούαν τα ελληνικά αντιαεροπορικά. Άλλη ποιότητα. Ήταν περίπου 6 πυροβολία πέριξ της πόλεως, σημασμένα με θέσεις P1, P2, P3 κτλ. Προφητηλία, ψιτάλια, όρος εγάλαιο. Ήταν τόσο μεγάλος ο αριθμός των Στούκας που διενεργήσαν την επίθεση που είχαν στομώσει τα αντιαεροπορικά. Δεν προλαβαίναν να ρίχνουν. Διαβάσαμε και 200 αεροπλάνα. 200 αεροπλάνα. Φανταστείτε 200 αεροπλάνα σε ένα πλοίο. Οι πειριώτες λοιπόν πήραν από την πρώτη μέρα του πολέμου μια γεύση ότι αυτοί εδώ δεν είναι Ιταλοί. Ότι είναι κάτι άλλο. Και ότι αυτό προκάλεσε μαζική κένωση του πληθυσμού. Είχε γίνει βέβαια διακοπή ρεύματος. Μέσα αφήναν την πόλη πίσω με το πλοίο να φλέγεται και κατευθυνόμενοι από την οδό Πειραιώς πηγαίναν στην Αθήνα να σωθούν με όποιο μέσο μπορούσαν. Με το που έγινε η έκρηξη άρχισαν όλοι να φεύγουν, κατάλαβαν ότι εδώ πέρα μύριζε πάνω. Δύσκολα τα πράγματα. Και ποιο είναι τώρα η ουσία, ότι στην ουσία φύγαν αυτοί που είχαν τα μέσα να φύγουν. Δηλαδή οι εύποροι που είχαν εναλλακτικές λύσεις, που είχαν σπίτια, που είχαν... Και να σημειώσουμε ότι από το σημείο αυτό και μετά ουδέποτε γύρισαν αυτοί που έφυγαν, ελάχιστοι γύρισαν, και έτσι έχουμε μια αλλίωση του πληθυσμού του Πειραιά, ο οποίος χάνει την αστική του τάξη και παραμένει η εργατική που δεν μπορούσε να φύγει.
Το οποίο λίγο πολύ έχει παρατηρηθεί και πριν. Ναι, αλλά όχι σε τόσο μεγάλη έκταση. Αυτοί που είχαν τα μέσα, ήδη με την κήρυξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου, έχουν φύγει και έχουν νοικιάσει κατοικίες στην Αθήνα. Όμως κάποιοι είχαν ακόμα, θα τους κρατήσουμε, δεν είναι μεγάλο το ζήτημα, πάμε στα καταφύγια. Μέχρι τότε νικάμε κιόλας στην Αλβανία. Οπότε, αλλά εκεί 6 Απριλίου νύχτα προς 7 είδαν ότι πρέπει να φύγουν και έτσι φύγανε. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα πόλεμο, ήδη τον ηθικό τομέα του αστικού πληθυσμού τον έχουν κερδίσει οι Γερμανοί χάρη στους δοσυλλόγους, έτσι. Οι οποίοι δοσύλλογοι, να πούμε ότι ανακαλύφθηκαν μετά την απελευθέρωση, ότι πρόκειται για τους δύο πλοηγούς. Τα ονόματά τους δεν ανακοινώθηκαν επίσημα, μόνο αρχικό ονόματος και αρχικό επιθέτου. Περάσανε από τις δίκες δοσυλλόγων, επιβλήθηκαν οι ποινές, αλλά ουδέποτε βρέθηκαν στη φυλακή, όπως και με όλους τους περισσότερους μάλλον δοσύλλογους ουδέποτε δικάστηκαν, διότι μπήκαμε στην εποχή του εμφυλίου και κάποιοι θεώρησαν καλό το ότι αυτοί πλέον θα μπορούσαν να σταθούν κατά του κομμουνιστικού κινδύνου, να αξιοποιηθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Και έτσι οι άνθρωποι που ήταν δοσύλλογοι και συνεργάτες των Γερμανών βρέθηκαν ατιμόρυτοι. Και αυτό ήταν και το μεγαλύτερο πλήγμα της ελληνικής κοινωνίας, η οποία από αυτήν την ατιμωρησία καθόρισε και τα μεταπολεμικά της χρόνια τη σκέψη του πληθυσμού. Υπάρχει προφανώς διχασμός ακόμα και σε αυτό. Υπάρχει εμποτισμένη η έννοια της αδικίας, της προδοσίας. Ακριβώς. Από τότε ξεκίνησε που πέρναγε κάποιος με κόκκινο και λέγανε έλα μωρέ τώρα, τι κόκκινα, εδώ πέρα δεν τιμωρηθήκαν αυτοί που πρέπει να τιμωρηθούν. Ξεκίνησε αυτή η λογική που δεν υπήρχε μέχρι εκείνη την εποχή. Δεν υπήρχε αυτό. Ο Έλληνας ήταν υπάκουος, σαν τους Ευρωπαίους. Στους νόμους, πέρναγε και από τις διαβάσεις. Για δείτε λίγο πώς ήταν η κοινωνία το 38, το 37, το 39 και πώς είναι η κοινωνία το 47 και το 48, 10 χρόνια μετά. Που βλέπουν ότι υπάρχει ατιμωρησία. Αρχίζει λοιπόν μέσα στην αστική τάξη, μέσα στον πληθυσμό, ένας διαφορετικός τρόπος σκέψης. Η μία απόδοση δικαιοσύνης. Η μία απόδοση δικαιοσύνης ήταν μεγάλο πλήγμα αυτό, ότι δεν τιμωρηθήκαν οι δοσύλλογοι. Και βέβαια και με άλλα περιστατικά, όπως και η ατιμωρησία των Γερμανών πιλότων και των ναζιστών σε άλλο επίπεδο, βέβαια έξω από την Ελλάδα. Μας είπατε και πριν ότι οι δοσύλλογοι και οι συνεργάτες των Γερμανών είχαν ήδη αναπτύξει μια πολύ μεγάλη δράση και πριν από τον βομβαρδισμό και πολύ πριν τον βομβαρδισμό. Ήταν πολύ μεγάλη η διείσδυσή του στην ελληνική κοινωνία. Το συγκεκριμένο γεγονός το εξετάζουμε σαν μεμονωμένο γεγονός ή οι προεκτάσεις του έρχονται μετά σε γεγονότα όπως τα μπλόκα στον Πειραιά, τα πολύ αιματηρά μπλόκα στον Πειραιά και στα περίχωρα του Πειραιά. Πολύ σωστή ερώτηση. Είναι η πρώτη ένδειξη το ότι εδώ από την πρώτη μέρα του πολέμου ήδη ότι ο δοσυλλογισμός ήταν μεγαλύτερο πρόβλημα από την εισβολή των Γερμανών. Διότι η εισβολή των Γερμανών πέτυχε συντριπτικά αποτελέσματα στην πόλη του Πειραιά εξαιτίας δοσυλλογισμού και έτσι συνεχίστηκε. Θα σας πω το ενδεικτικό. Πόσο καλά προετοιμαζόντουσαν οι Γερμανοί για την εισβολή στην Ελλάδα και ως απάντηση στο ότι δεν είχαν καμιά πρόθεση, επαναλαμβάνω, όπως λένε μερικοί, να μπουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα και ότι τάχαμα αναγκαστήκαν λόγω της αποτυχίας των Ιταλών. Αυτά είναι οι γερμανόφιλες προτάσεις που άρχισαν να δεσπόζουν στην κοινωνία από τότε. Θα σας πω το εξής. Την πρώτη μέρα που μπήκανε στις 27 Απριλίου που εισήλθανε στην πόλη του Πειραιά και στην Αθήνα βέβαια, ξέραν ακριβώς σε ποια σπίτια και σε ποια ξενοδοχεία θα πάνε να μείνουν. Είχαν καταγραφεί τα πάντα. Ξέραν ποια σπίτια θα επιτάξουν. Τα κάστρα πέφτουν από μέσα, λένε. Ακριβώς πήγε με το που μπήκαν οι Γερμανοί στον Πειραιά. Πού πήγανε? Στο Μέγαρο Βάτι. Στο Μέγαρο Βάτι ήταν μέχρι τότε στεγαζόταν το κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιά. Υπάρχει μέχρι σήμερα το Μέγαρο Βάτι. Στεγάζει, αν θυμάμαι καλά, μια τράπεζα. Στην ακτή Μιαούλη. Λοιπόν, το Μέγαρο Βάτι έγινε το κέντρο του γερμανικού ναυαρχείου. Αμέσως ξέρανε πού θα πάνε. Ξέρανε τα στρατεύματά τους που θα καταλύσουν. Ποιοι πήγανε στο ξενοδοχείο, το Grand Hotel στο Νέο Φάληρο, στο Ακτέον. Καταλύσαν τα μεγάλα ξενοδοχεία. Ήταν όλα μιλημένα από πριν δηλαδή. Ναι, ξέραν που θα είναι οι Γερμανοί. Είχαν κάνει κράτηση. Είχαν κάνει κράτηση σε τέτοιο βαθμό που είχαν μέχρι και τις πινακίδες έτοιμες. Δηλαδή 27 Απριλίου μπήκανε στην Ελλάδα και στο Πειραιά και 29 Απριλίου στο κινηματογράφο, στο Πασαλιμάδι, στο κινηματογράφο Παλάς είχαν έτοιμη πινακίδα Soldaten Kine, κινηματογράφος δηλαδή για τους Γερμανούς.
είχαν οργανωμένο σχέδιο, ακολουθήσανε σχέδιο, σχεδιασμένο δηλαδή επί χάρτου, δεν κάναν τίποτα τυχαία. Το οποίο φυσικά χωρίς συνεργασία με τους ντόπιους δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπήρχε περίπτωση. Και η πρώτη συνεργασία, θα σας πω εγώ τώρα, που και πιο τρελαχτή και δεν υπάρχει κανένας λόγος να κρυβόμαστε, ήταν η Σίτσα Καραϊσκάκη. Η Σίτσα Καραϊσκάκη ήταν ανιψιά του στρατάρχου του Καραϊσκάκη της Επανάστασης, δισέγγονη μάλλον, δισέγγονη, τρισέγγονη, πάντως από την ίδια ρίζα. Η οποία Σίτσα Καραϊσκάκη εγκατέστησε γραφείο ήδη από την επομένη της εισβολής, ήταν φιλόλογος στο επάγγελμα, εγκατέστησε γραφείο στο Μέγαρο Κριτσίνη, εκεί που σήμερα ήταν για χρόνια μάλλον το γνωστό Ακροπόλη, οι Πειραιώτες το ξέρουν, η καφετέρια Ακροπόλη, σήμερα είναι το καφέ θέατρο. Αυτό το μέγαρο λέγεται Μέγαρο Κριτσίνη. Ο δεύτερος και τρίτος όροφος του μεγάρου αυτού ήταν η Γκεστάπο, πάνω δηλαδή από το καφέ θέατρο. Και η Σίτσα Καραϊσκάκη είχε εκεί, επειδή μιλούσε άψογα γερμανικά, ήταν υποστηρίκτρια του Χίτλερ και συνεργάστηκε με τους Γερμανούς άψογα μέχρι την αποχώρησή τους και τους ακολούθησε μαζί με άλλους δοσύλλογους για τη δημιουργία της κυβέρνησης του Τσιρονίκου στη Γερμανία. Δηλαδή εδώ η Ελλάδα απελευθερώθηκε και οι γερμανόφιλοι με επικεφαλή στον Τσιρονίκο πήγαν στο Βερολίνο να φτιάξουν μια δική τους κυβέρνηση που θα εκπροσωπούσε τη γερμανική ελληνική πολιτεία, δηλαδή των ονείρων τους. Μάλιστα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ο δοσυλλογισμός ήταν τεράστιος και ξέρανε καταρχήν πού θα παγιδεύσουν. Παγιδεύσαν όλο το λιμάνι την πρώτη μέρα με υπόγεια καλώδια, με τις προβλήτες, τα οποία τα ενεργοποίησαν το 1944 φεύγοντας. Η παγίδευση είχε γίνει όμως από όταν μπήκαν, δεν περιμέναν να γίνει. Με τη συνεργασία των ίδιων των ορισμένων πυρεωτών δηλαδή. Βέβαια, τους υποδεικνύαν τα σημεία, το τούνελ και τα λοιπά που θα χρησιμοποιήσουν των εκρηκτικών. Ήταν μεγάλη δυσδύση. Παιδιά, να σας πω ότι το βασικότερο, τα γερμανικά τα καταφύγια που φτιαχτήκαν στον Πειραιά ήταν γερμανικής κατασκευής. Έτσι, ως προς τις προδιαγραφές, και οι πρώτες τους μέχρι σήμερα είναι Siemens. Με το που μπήκανε στο φουαγέ του Δημοτικού Θεάτρου, στο Ισόγειο, φτιάξαν υπηρεσία ασφράγισης ραδιοφώνων. Και καλέσαν τους Πειραιώτες να φέρουν τις ραδιοφωνικές τους συσκευές για να τις φραγίσουν, να ακούνε μόνο Βερολίνο. Δεν μπορούσε να γυρίσει το κουμπί, να ακούσει BBC οτιδήποτε. Και όποιος έσπαγε το βουλοκαίρι, υπήρχε μέχρι και θάνατο στη μορία. Ήταν μεγάλη. Έπρεπε να πατάς μόνο το on-off το κουμπί και να ακούσεις Βερολίνο. Ένα σταθμό. Ο οποίος εξέπεμπε στα γερμανικά ή στα ελληνικά. Είχε ελληνική ζώνη. Είχε ελληνική ζώνη. Όλα τα είχαν. Σε όλες τις γλώσσες εκπέμπαν οι Γερμανοί. Το γεγονός αυτό, το ότι δηλαδή έρχονται και κατευθείαν είναι όλα προετοιμασμένα, είναι ένα πρελούδο, μια προοικονομία θα μπορούσαμε να πούμε με το τι θα ακολουθήσει στον Πειραιά. Δηλαδή είναι διαχρονική. Καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε. Κοιτάξτε, το 1938 γίνεται στο Ζάπιο, γίνεται μια έκθεση Χαρά και Εργασία. Είναι διοργάνωση Γερμανών αυτό. Ναι. Και εκεί οι Γερμανοί παρουσιάζουν την τεχνολογία τους, τα καλύτερα τηλέφωνα, τα Telefoon και τα Siemens, ό,τι έχει βγάλει η τεχνολογία, επικοινωνίες, καλλιέργειες, λιπάσματα, οτιδήποτε. Και είναι σαν τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, αλλά γίνεται στο Ζάπιο και είναι γερμανική. Αν διαβάσετε τις εφημερίδες της εποχής, ποιοι μετέχουν με περίπτερα στη Χαρά και Εργασία, θα δείτε μετά όλους τους μεγάλους βιομήχανους, οι οποίοι φτιάνουν τα τσιμεντόπλια στον Πειραιά, που φτιάνουν τα τσιμεντόπλια για να εξυπηρετήσουν τους Γερμανούς. Ελήψη μετάλλων, φτιάνουν πλοία από τσιμέντο για μεταφορικά δηλαδή μέσα. Θα δούμε ότι πάνε βιομήχανοι οι οποίοι τον καιρό της κατοχής δεν είναι επιστρατευμένα τα εργοστάσια τους. Συνεργάζονται και παράγουν. Δουλεύουν κανονικά. Κανονικά. Εκτελούν παραγγελίες Γερμανών. Ποιο είναι το κίνητρο? Όταν τα πράγματα αλλάξουν. Ήτανε μια προσαρμογή της βιομηχανικής κοινότητας στο ήρθε ο νέος αφέντης, οπότε πρέπει να συνεργαστούμε. Ή υπήρχε μια ιδεολογική προϊστορία? Εγώ δεν νομίζω ότι υπήρχε ιδεολογική ταύτιση. Δηλαδή δεν εμφανίστηκαν όλοι να ναζιστές. Δεν λέω για τέτοια ιδεολογική, απλά είναι πρόσφατη. Ναι. Και πρόσφατο και το γεγονός του εθνικού διχασμού με τους Βενιζελικούς και τους φιλοβασιλικούς. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μέχρι το 1935 η διχόνοια ήταν και στο στράτευμα έντονη. Αυτό ακριβώς, δηλαδή. Έχουμε πραξικοπήματα συνέχεια. Ναι, κονδύλι και πλαστήρα και το κίνημα του 1935 και ξερονίσια. Μήπως δηλαδή οι φιλοβασιλικοί του
φιλογερμανού Κωνσταντίνου. Όχι, γιατί να σας πω κάτι τι γίνεται, ότι πολλοί αξιωματικοί που ήταν χαρακτηρισμένοι φιλοβασιλικοί αναδείχθηκαν σε ήρωες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και πολεμήσανε και κάτω στο... Δεν νομίζω ότι είναι αυτή... Άρα δεν είναι αυτή η σύνδεση. Όχι, εγώ πιστεύω, κατά την ταπεινή μου άποψη, ότι το κέρδος δεν έχει σύνορα. Ξεκάθαρα το οικονομικό κέρδος. Λοιπόν, όπως γίνεται και στις μέρες μας, ποιος μετράει σήμερα τι είναι εθνικά ωφέλιμο και τι είναι ωφέλιμο για τον ίδιο. Μάλιστα. Οικονομικά για τον ίδιο. Ναι. Και σε αυτό έρχεται και κολλάκι το γεγονός, το έχετε αναφέρει κι εσείς σε κάποιο βίντεο υπάρχει, και το έλεγαν στο BBC συνεχώς, ότι ο Πειραιάς είναι γερμανικό λιμάνι. Ναι, ο Πειραιάς είναι γερμανικό λιμάνι, έτσι το βλέπανε οι σύμμαχοι, από τη στιγμή που λειτουργεί πλέον ο λιμένας υπέρ των γερμανικών συμφερόντων. Είναι δεδομένο, βέβαια, υπήρχε έντονη η εθνική δράση, αντιστασιακές οργανώσεις κτλ. Να πούμε ότι στο λιμάνι του Πειραιά οι μεγαλύτερες ζημιές, έτσι μόνο μια αναφορά, γιατί ανοίγουμε ένα κεφάλαιο τεράστιο, η μεγαλύτερη ζημιά γίνεται από τις υπηρεσίες οι οποίες καθοδηγούνται, αν θέλετε, από τις αγγλικές μυστικές υπηρεσίες, όπως είναι η οργάνωση Μπουμπουλίνα της Λένας Καραγιάννη κτλ. Υπάρχει μια κεντρική διοίκηση Advanced Force 133, η οποία κατευθύνει εκατοντάδες χιλιάδες μικρές οργανώσεις, ολιγομελείς. Γιατί έτσι θέλουν να λειτουργούν οι Άγγλοι? Τις θέλουν μικρές οργανώσεις, όχι στρατιωτικού χαρακτήρα, αλλά μυστικιστικού χαρακτήρα, ώστε να δίνουν πληροφορίες, μόνο πληροφορίες επιτοπλίστων. Δηλαδή έρχεται το πλοίο φορτωμένο πολεμοφόδια γερμανικά, φεύγει αμέσως το μήνυμα κωδικοποιημένο από τις υπηρεσίες αυτές μπρος στη Μέση Ανατολή και λέει ότι αυτή τη στιγμή αναχωρεί από τον Πειραιά πλοίο. Και το περιμένει αγγλικό υποβρύχιο έξω από την Αίγυπτο και το βυθίζει. Ναι. Έτσι, τι γίνεται? Δεν υπάρχουν αντίπεινα για τον πληθυσμό. Δηλαδή, αν ένα αγγλικό υποβρύχιο χτυπήσει ένα γερμανικό εμπορικό πλοίο, δεν υπάρχουν αντίπεινα για τον πληθυσμό. Ενώ αν πάει ένας Έλληνας να σκοτώσει ένα γερμανό στρατιώτη που περπατάει στον δρόμο, θα πάρουν να εκτελέσουν 30-40 ή να κάψουν μια γειτονιά. Έτσι λοιπόν, σε αυτό πρέπει να είμαστε δίκαιοι, ότι οι Γερμανοί είχαν πει ότι όχι πολεμική δραστηριότητα στα βουνά κτλ., αλλά παροχή πληροφοριών και στοχευμένες ενέργειες σε μεγάλες εγκαταστάσεις. Όπως δηλαδή έχουμε και τον Ιβάνοφ, ο οποίος ήταν ο Πολωνο-Έλληνας αντιστασιακός, ο οποίος και πολλοί άλλοι, και η Λέλα Καραγιάννη και πάρα πολλοί άλλοι, οι οποίοι χτυπάγανε λιμάνι Πειραιά, το εργοστάσιο του Μαλτσινιώτη που φτιάχνει τα πυρομαχικά για τους Γερμανούς, τα τσιμεντόπλια, τη γερμανική ζώνη που λέμε. Προσέξτε τώρα. Η δημόδια ονομασία είπε μια περιοχή εργοστασίων και την ονόμασε γερμανική ζώνη. Γιατί ήταν σαφέστατο ότι υπήρχε συνεργασία και οι Γερμανοί παρασκευάζανε εκεί δικά τους. Δηλαδή ο λαός το αποδίδει. Άρα το κέρδος είναι, για να απαντήσω συνολικά στην ερώτηση, το κέρδος είναι αυτό που κάνει τους βιομήχανους ή και κάποιους από αυτούς να συνεργαστούν και να γίνουν δοσύλλογοι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Μιλήσαμε για το αποτύπωμα που άφησε στο λαό του Πειραιά το συγκεκριμένο γεγονός και γενικότερα η περίοδος όλη αυτή της συνεργασίας με τους Γερμανούς και η μεγάλη πληγή του δοσυλλογισμού, γιατί είναι πραγματικά μια πολύ μεγάλη πληγή για την Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά μας είπατε off the record και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον που θα θέλαμε να το συζητήσουμε και κάπως έτσι να κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Γερμανός πιλότος και ο αρχιδοσύλλογος Γερμανός του Πειραιά όχι απλώς δεν τιμωρήθηκαν, όχι απλώς δεν ήρθαν ενώπιον της δικαιοσύνης, τέλος πάντων, είτε της ελληνικής είτε της γερμανικής, αλλά τους αναγάγαμε και σε ήρωες. Ναι, περίπου. Ο Χάγιο Χέρμαν είναι αυτός ο οποίος χτύπησε, έριξε την πρώτη βόμβα από την Τζιμενιέρα μέσα στο κλαν Φράιζερ και τον ανατείναξε. Ήταν ειδικός στον νυχτερινό βομβαρδισμό, είχε εξασκηθεί ήδη από τον Ισπανικό εμφύλιο. Ο Χάγιο Χέρμαν ήρθε πάρα πολλές φορές ως επισκέπτης στην Ελλάδα, να πούμε ότι ήταν από τους αμετανόητους. Αλλά υπήρχε και ο Ρίμερ, ο οποίος, δεν ξέρω τα γερμανικά πώς μπορεί να υποθεί το δικό του επίθετο, ο οποίος ήταν το κέντρο της γερμανικής αντικατασκοπίας. Ο άνθρωπος αυτός μεταπολεμικά έγινε σύμβουλος του Νάσερ, του Αιγύπτιου κτλ. Και δεκαετία 50-60 ήρθαν στην Ελλάδα. Αυτός ήταν ως υπασπιστής, τιμήθηκε από το Δήμο Αθηναίων ο Νάσερ με το μετάλλιο της πόλης και με αναμνηστική πλακέτα ο Ρίμερ, ο οποίος ήταν αυτός στον οποίο κατέληγαν όλοι οι δοσύλλογοι του Πειραιά και προωθούσε τις πληροφορίες αυτός. Και συντόνιζε προφανώς. Και συντόνιζε, ναι. Και εξαιτίας του οποίου μάλλον χτυπήθηκε και το κλαν Φρέιζερ. Αυτός ήταν που έδωσε το στίγμα και τα λοιπά, συντονίζοντας τους. Είναι για γέλια. Δεν ξέρω αν είναι για κλάματα. Για γέλια και για κλάματα. Η έλλειψη λοιπόν τιμωρίας
και για τους δοσύλλογους και για τους Γερμανούς είναι αυτή που εν μέρει στιγμάτισε την περίοδο εκείνη. Και αφήνει και μια πικρή επίγευση στο τέλος. Κύριε Μίλεση, από την πλευρά μας να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σημερινή ευκαιρία που μας δώσατε, για όσα μας είπατε, και θα ήταν χαρά μας να σας έχουμε ξανά κάποια στιγμή στο στούντιο. Εγώ ευχαριστώ για το Πανεπιστήμιο Πειραιά, που είναι ένα πραγματικό στολίδι για την πόλη μας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μακάρι να μας έφτανε και ο χρόνος για περισσότερο. Ναι. Και να ευχηθούμε σε όλους χαρούμενη 28 Οκτωβρίου. Μπορείτε να μας ακούσετε από την πλατφόρμα του YouTube, του Spotify και να ενημερωθείτε για τις εκπομπές μας από το Instagram. Είμαι ο Παύλος Νικολαίδης. Είμαι ο Νικόλας Γιάμαλης. Και ακούτε Πανεπιστήμιο Πειραιά. Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Μαζί δημιουργούμε το αύριο.